Παράσχου Κύριε. Άγγελον ειρήνης, πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες δικές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Ελληνικό ημών χρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετάνοια εκτέλεσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυτα ειρηνικά και καλήν απολογία την εκ του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενη εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραδόμεθα. Συ Κύριε. Μεταξιάσουν ημάς δέσποτα μεταπαρησίας, ακατακρίτως τουρμάς επικαλείστε, σε τον εμπουράνιον Θεόν, τέρα και λέγει. Πάτερ ημών, Ο εν της ουρανής, Άγιας φύτα το όνομα σου, ελθέτα η βασιλεία σου, γεννηθήτα το θέλημα σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άκτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεσιν ειν τα αφηρήματα ημών, ως και εμείς αφαίρεμας εις τας ειρέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά είσαι ημάς απ' του πανηρού. Τάτε nostrum, care es in cerul, sfințas case numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi, și iartă-ne nouă greșelile noastre, cum și noi și ne izbăvește de cel Abana vladiki samova, liata kazasismu, liati malakutuk, litakun mashatuk, kamafi samai kadalika alalat, obzanal jau kariatinal jau, oatrukvana malaina, kamanatrukunak nuliman lana laikis, oalatukim napita siva, лаки наши нами наши. Отче наш, еже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Împreună cu Preasfântul și cu Duhul